Ομάδα πόλη γυναικών υποδέχθηκαν στο Μέγαρο Μαξίμου ο Πρωθυπουργός και η σύζυγός του. Μεταξύ άλλων, συζητήθηκε η διασφάλιση των καλύτερων δυνατών συνθήκων, στις οποίες θα προπονείται η εθνική ομάδα εν ώψη των μεγάλων διοργανώσεων. Προτάθηκε επίσης να εξασφαλιστεί η ισότιμη τηλεοπτική κάλυψη του πρωταθλήματος γυναικών με το αντίστοιχο των ανδρών μέσω της μετάδοσης τουλάχιστον ενός αγώνα ανά εβδομάδα από τις συχνότητες της ΕΡΤ. Συγχαρητήρια. Αυτό είναι εδώ. Ναι. Αυτό είναι που σηκώσαμε στη Σιγκαπούρη. Μπορώ να το μου επιτρέπετε. Είναι, ναι. Τα χρυσά κορίτσια του Πόλο υποδέχτηκαν στο Μέγαρο Μαξίμου ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης και η σύζυγός του Μαρέβα Γκαμπρόφσκι Μητσοτάκη. Καταπληκτικές ήσασταν. Και εγώ κρατώ όχι μόνο τις εμφανίσεις και το γκολ της τελευταίας στιγμής και όλο αυτό το οποίο είδαμε μέσα στην πισίνα. Είναι αυτό που λες ότι αυτό δεν το κάνουμε τίποτα εκείνη τη στιγμή. Ο Πρωθυπουργός με την ελληνική αποστολή είχαν την ευκαιρία να συζητήσουν για διασφάλιση κολυμβητηρίου, γυμναστηρίου και ξενώνα στο ίδιο αθλητικό κέντρο, ώστε οι εθνικές ομάδες πόλο να προετοιμάζονται υπό τις καλύτερες δυνατές συνθήκες εν ώψη μεγάλων διοργανώσεων, χωρίς να απαιτούνται συχνές μετακινήσεις σε διαφορετικές εγκαταστάσεις. Στο πλαίσιο αυτό, μάλιστα, εξετάστηκε η πιθανή αξιοποίηση του αναβαθμισμένου ΟΑΚΑ, όπου κατασκευάζονται χώροι φιλοξενίας αθλητών. Στο ΟΑΚΑ θα βάλουμε τώρα συνολικά, για να έχετε μια εικόνα, αυτό δεν αφορά μόνο το κομμάτι του υγρού στίβου, ότι αυτό σε μεγάλο βαθμό έχει γίνει. Θα βάλουμε παραπάνω από 100 εκατομμύρια. Για τη μεγαλύτερη και ισότιμη τηλεοπτική κάλυψη του πρωταθλήματος γυναικών με το αντίστοιχο των ανδρών, προτάθηκε ως πρώτο βήμα η μετάδοση τουλάχιστον ενός αγώνα ανά εβδομάδα από τις συχνότητες της ΕΡΤ, με τον Πρωθυπουργό να δεσμεύεται πως θα γίνουν άμεσα όλες οι απαραίτητες ενέργειες για την ισότιμη μεταχείριση των δύο πρωταθλημάτων από την κρατική τηλεόραση. Δείχνει κάθε εβδομάδα στο πρωτάθλημα ανδρών, δείχνει έναν αγώνα το Σάββατο. Στις γυναίκες δείχνει μόνο τους τελικούς. Αλήθεια. Θα διορθωθεί αμέσως. Οι παγκόσμιες πρωταθλήτριες χάρισαν στον Πρωθυπουργό ένα γαλάζιο σκουφάκι που φέρει συμβολικά τον αριθμό 15, καθώς 15 είναι τα μέλη της αποστολής της εθνικής ομάδας και μία μπάλα με τις υπογραφές τους. Και στο απόσπασμα που έχουμε ετοιμάσει μπορούμε να ακούσουμε ποια ήταν η εικόνα που κράτησε στην καρδιά του από τη Σιγκαπούρη ο Πρωθυπουργός. Θα το δούμε αμέσως. Ευχαριστούμε, Ναντίν. Εγώ κράτησα πιο πολύ απ' όλα η εικόνα που θα μείνει εμένα είναι το πώς τραγουδούσε το εθνικό ύμνο. Ναι. Αυτή ήταν για μένα η πιο ωραία εικόνα. Αυτό μου έμεινε. Αυτό νομίζω ότι θα μας. Τόσες χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά να ακούγεται ο ελληνικός ύμνος εξαιτίας του. Ναι. Και πώς το τραγουδούσαν τα κορίτσια. Με την συναίσθημα εκείνη την ώρα.